Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρας. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε τι θέμα έχουμε για σήμερα. Για πάμε να δούμε ποιο είναι το θέμα το σημερινό. Ποια ιστορία θα βγει. Τρία ξύφη. Είμαστε σε μια φάση, λέει, που πονάτε πάρα πολύ. Ο πόνος είναι αβάσταχτος. Οι πληγές δεν μπορούν να θεραπευτούν. Έχετε μέσα σας πολύ θυμό. Βλέπεις λοιπόν το δέντρο ζωής εδώ που είναι λίγο καμένο, να το πω, είναι άσχημη λέξη, αλλά είναι κάπως η ζωή σας στο χειρότερο σημείο του, το ότι πονάτε τόσο πολύ. Εδώ αυτή η κάρτα μας λέει για κακία, ζήλια, γλωσσοφαγιά, αρνητική ενέργεια, κόπηκε η καρδούλα σας στη μέση εδώ πέρα, λέει. Για πάμε να δούμε, ρε παιδιά, τι είναι αυτό τώρα. Λοιπόν, στο παρελθόν κάποιος φέρθηκε ανόητα, στο τώρα προσπαθείτε να δουλέψετε τα όνειρά σας από ό,τι βλέπω εδώ με την αυτοκράτηρα. Επίσης δείχνει ότι μπορεί να βρεθήκατε μόνοι σε κατάσταση εγκυμοσύνης στο παρελθόν, να μεγαλώσατε μόνοι σας ένα παιδί ή παιδιά επίσης. Και αυτό, λέει, το καταφέρατε πάρα πολύ καλά. Είστε ένα άτομο που όταν είναι να κάνετε κάτι το φέρνετε πολύ καλά εις πέρας, αλλά το μόνο πρόβλημα που βλέπουμε εδώ είναι, τέλος πάντων, είναι ότι στην αγάπη έχετε πάρα πολύ θυμό μέσα σας, πάρα πολύ θυμό, σε σημείο που βγαίνει και ένας κακός σας εαυτός. Τέλος πάντων, όμως αυτό δείχνει ότι κάποια στιγμή θα μπορέσετε να καταφέρετε να το διορθώσετε με τα 3 πεντάκτηνα. Δουλεύετε πολύ τον εαυτό σας, μπορεί να βλέπετε και κάποιον ειδικό για αυτό το θυμό. Στο μέλλον δείχνει ότι με την αυτοκράτηρα ότι έρχεται κάτι στα χέρια σας, το οποίο έχει να κάνει όμως με τα όνειρά σας. Δηλαδή, φεύγει ο πόνος και ξαναξεκινάτε να κάνετε όνειρα στη ζωή σας, μια καινούρια αρχή. Για να δούμε πάνω σε τι αναφέρεται. Για να δούμε εδώ, πρώτη κάρτα είναι ο βασιλιάς ξυφών. Ένας άντρας εδώ δείχνει ότι φέρθηκε με πολύ σκληρό τρόπο. Όμως το δείχνει ότι τώρα πια ξανά έχει βάλει λίγο μυαλό. Δείχνει ότι έχει μια σοφία αυτό το άτομο. Επίσης μπορεί να είναι ένα άτομο που να είναι καθηγητής στη δουλειά του, καριέρας, στο δημόσιο, λογιστής, μαθηματικός, το μυαλό, ό,τι έχει να κάνει με τα επαγγέλματα που αφορούν το μυαλό, το ίντερνετ πάρα πολύ. Ένας άνθρωπος όμως που στο παρελθόν δείχνει ότι πάγωσε την ψυχή σας, επίσης δείχνει ότι μπορεί να χωρίσατε σε χειμωνιάτικο χρονικό διάστημα, δηλαδή χειμώνα. Τώρα ο χειμώνας κρατάει και 7 μήνες που λέει ο λόγος, τέλος πάντων. Επίσης δείχνει ότι στο παρελθόν άκουγε ένα πρόσωπο συγκεκριμένο ή είχε με ένα πρόσωπο συγκεκριμένο πρόβλημα που να μην αφήνει ή να μην μπορείτε να είστε μαζί σε σχέση με ένα άλλο πρόσωπο. 7 πεντάκτηνα δείχνει λοιπόν ότι είστε σε μια φάση που τώρα εσείς λέτε ότι ό,τι είχα να κάνω εγώ σε αυτή την υπόθεση το έχω κάνει. Ηρεμώ, λέτε, αρχίζω και ξεκουράζομαι γιατί έχω καθαρίσει πολλά πράγματα στη διαδρομή, τις ρίζες, βλέπεις ρίζες εδώ, καρμικά γεγονότα. Τα τσάκρα επίσης βλέπεις εδώ που καθαρίσατε, είτε το ξέρατε είτε όχι, κάποιες πλευρές του εαυτού σας
που αφορούν τα τσάκρα, αλλά και το κάρμα σας, που εδώ από ό,τι βλέπω είχε πολλά παρακλάδια. Τέλος πάντων εδώ δείχνει ότι είστε σε μια φάση, άμα θα δεις έχει μια κίνηση, μια ενέργεια εδώ, μια κίνηση γίνεται και θα αρχίσεις να βλέπεις κάποια σημάδια γύρω από αυτό. Κάτι θα ξεπροβάλλει σιγά σιγά, κάτι θα ανθίζει σε σχέση με το βασιλιά Ξυφών. Ασχολήθηκες με τα ταρό, με την αστρολογία, βγαίνεις ένα άτομο με τρομερή διαίσθηση επίσης, μεγάλη έρεια. Αυτή τη στιγμή, αυτό το χρονικό διάστημα μπορεί να έχεις πολλή διαίσθηση. Έχουμε μία νέα σελήνη, δεν ξέρω πότε ακριβώς ξεκινάει, αλλά ξέρω ότι είναι στις 3 του μηνός, άρα μπορεί να ξεκινάει ας πούμε από τις 2 το βράδυ, δεν ξέρω. Αλλά το θέμα είναι ότι έχεις εδώ και 6 μέρες και για άλλες 6 θα έχεις μετά από αύριο, άλλες 6, τις οποίες θα έχεις τρομερή διαίσθηση και θα βλέπεις όνειρα σαν να βλέπεις το τι θα γίνει. Τόση πολλή ενέργεια και σύνδεση έχεις αυτή τη στιγμή με την πνευματικότητά σου και με το καθαρισμό της ενέργειας. Μάλιστα, πολύ ωραία. Με τα 2 ξύφη έχεις βρεθεί και εσύ πολύ μπερδεμένος, πολύ μπερδεμένη και εσύ με πρόσωπα. Εδώ δείχνει ότι είναι σαν να διώχνετε να προσπαθείτε να διώξετε κάποιες κακές σκέψεις, αλλά που είναι από άλλους. Είναι σαν να έχετε 1 ή 2 άτομα στο κεφάλι σας και να σας λένε μην κάνεις αυτό, μην κάνεις αυτό και εσύ να λες όχι, θα κάνω αυτό που θέλω, αλλά κάπως σας φοβίζει όλο αυτό. Σας φοβίζει, σας κόβουνε τους στόχους σας, υπάρχει μια περίεργη κατάσταση εδώ. Εσείς λέτε παράδειγμα ότι εγώ έχω αυτό το πράγμα στόχο και εκεί μπερδεύονται άτομα και λέτε αφήστε με να το σκεφτώ μόνη μου ή μόνος μου, μην μπερδεύεστε στη ζωή μου. Μάλιστα. Γιατί με από τα 2 ξύφη πάμε στα 2 κύπελα, γιατί εδώ νιώθετε αυτή την αναζωπήρωση της σχέσης που θα γίνει με τα 2 κύπελα που είναι το άλλο σου μισό εδώ. Αυτοί οι άνθρωποι δείχνουν ότι μπορεί να έχουν διαφορές, να μην θέλουν να μπερδευτείτε με αυτό το άτομο γιατί μπορεί να είναι από άλλη φυλή. Από άλλη φυλή, από άλλη κοινωνική θέση ή εσύ αυτό το άτομο. Περισσότερο η φυλή δείχνει εδώ. Και εσείς βέβαια με αυτόν τον άνθρωπο όποιος και να είναι, είτε έχετε όποια διαφορά και αν έχετε, εσείς με αυτόν τον άνθρωπο συνδεθήκατε στο παρελθόν απόλυτα και αυτό δεν μπορεί να το εξηγήσει και να το καταλάβει κανένας. Οπότε είναι σαν να θέλετε να πετάξετε αυτές τις άσχημες σκέψεις που σας δημιουργούν αυτοί οι άνθρωποι από πάνω σας και καλά κάνετε. Για να δούμε τι γίνεται αυτός ο βασιλιάς Ξυφών. Με τους 3 ράβδους λοιπόν. Θα έρθει να σου μιλήσει για το μέλλον. Και τελευταία βγαίνει πολύ και αυτή η κάρτα, το 3 το ράβδο. 3 ράβδοι είναι το μέλλον στην κυριολεξία. Εδώ λέει ότι σε περιμένουν πανέμορφα πράγματα εκεί στο μέλλον, σε ό,τι αφορά τα συναισθηματικά σου, μια απέραντη θάλασσα, γαλήνια όμως, σε ό,τι αφορά τα επαγγελματικά σου επίσης. Βέβαια εμείς εδώ το άνοιγμα είναι ερωτικό και δείχνει ότι αυτό το άτομο που μας ενδιαφέρει είναι στη φάση που κοιτάζει μπροστά. Και όμως είναι και στη φάση το τι θα αφήσει πίσω. Τι θα πάρει μπροστά και τι θα αφήσει πίσω. Λοιπόν, εσύ όλο αυτό πολλά πεντάκτηνα εδώ, επίσης 7 πεντάκτηνα, ο ερημίτης, τα πεντάκτηνα, ενέργεια της Παρθένου που διανύουμε, το λέω για να καταλάβεις πώς λειτουργούν και οι κάρτες, ακόμη και σύμφωνα με την αστρολογία, ακριβώς βγαίνουν οι κάρτες που πρέπει το χρονικό διάστημα. Έχεις κάνει λοιπόν την εσωτερική σου ανακάλυψη όλο αυτό το χρονικό διάστημα, βλέπεις, το έχεις κάνει όλο αυτό το εσωτερικό ψάξιμο και γι' αυτό δείχνει το φως στην ενέργεια γύρω από τον ερημίτη. Δείχνει τώρα λοιπόν ότι η ενέργεια που έχεις βρει, αυτά που έψαξες, αρχίζουν τώρα και δυναμώνουν και φεύγουν από σένα, δηλαδή έχεις την δυνατότητα να στείλεις και σε αυτόν τον άνθρωπο ενέργεια που το βλέπουμε τώρα δίπλα σου, να θέλει να σε πάρει μαζί του στο μέλλον. Από τους 3 ράβδους λοιπόν πάμε στους 4, η μεγάλη αίρια είναι η προστασία σου, η μεγάλη αίρια μιλάει και για έναν ευλογημένο γάμο, συμβίωση, συγκατοίκηση, οι 4 ράβδοι είναι ένας γάμος, μια χαρά στο σπίτι σου,
σε αυτή την υπόθεση εδώ που την περιμένεις, ίσως για κάποιους χρόνια, εντάξει είναι όλα τα χρονικά διαστήματα εδώ, είναι αέρας, μέρες, νερό, μήνες, τέλος πάντων. Λοιπόν, κεντρική κάρτα λοιπόν είναι οι 4 ράβδοι που είναι μια γιορτή, μια χαρά στο σπίτι σου, μια ανακούφιση, το διαισθάνεσαι ότι κάτι καλό γίνεται. Εγώ επιμένω στην διαίσθηση εδώ, έτσι. Θα σου πω ότι αν δεν έχεις διαίσθηση δεν είναι για σένα το άνοιγμα τόσο πολύ. Και επιμένω στην καλή διαίσθηση και ότι νιώθεις κάτι σε προστατεύει αυτή τη στιγμή. Ότι έχεις δει κάποια σημάδια επίσης επιμένω, σίγουρα σου έχουν εμφανιστεί κάποια σημάδια. Στα 2 ξύφη είναι που μπαίνουμε σιγά σιγά, θα πάμε στην εποχή του ζυγού, στο μήνα του ζυγού, άρα και ο ζυγός έχει να κάνει με τα 2 ξύφη είναι δική του κάρτα. Προσπαθεί να ισορροπήσει και όταν δεν είναι ισορροπημένη η σκέψη του ζυγού, έχει πρόβλημα, έχει να κάνει με τη λογική, από τη μία πλευρά αυτό που προσπαθούν να σου προσάψουν οι άλλοι, από την άλλη έχει να κάνει με το συναίσθημα, βλέπεις τα 2 κύπελα ισορροπία, τα 2 ξύφη ισορροπία, βασίλισσα ξυφών, όμως είναι το σπαθί του Αρχαγγέλου, βασίλισσα ξυφών, συγγνώμη, ο άσος ξυφών είναι, δεν είναι βασίλισσα ξυφών, ο άσος ξυφών είναι το σπαθί του Αρχαγγέλου, οπότε έχει να κάνει με την απόλυτη λογική, αλλά τη λογική, έχω 2 κάρτες του Αρχαγγέλου δίπλα-δίπλα, 4 ράβδοι και άσος ξυφών. Δίπλα-δίπλα, τρελάθηκα τώρα το συνειδητοποίησα. Και η λογική σας λέει ότι πρέπει να κόψετε με αυτά τα κοράκια πάνω στο κεφάλι σας. Αν θα δεις τον άσο ξυφών, έχει κάτι μαθηματικούς γρίφους εδώ, να σου το πω έτσι, κάποια προβλήματα. Τα προβλήματά σας τώρα εδώ είναι, ήρθε η ώρα λέει να τα λύσετε, θα λυθούν. Έχει το σύμβολο του άπειρου, έχει το αρσενικό και το θηλυκό, έχει τα μοτίβα, τα κύτταρα, έχει όλη την ενέργεια της νοημοσύνης πάνω σου. Δηλαδή αρχίζεις και βρίσκεις τη λογική σου με λίγα λόγια, όπως και το άλλο άτομο. Και έλα 2 άσους στη σειρά, έλεος, πολύ ωραίες ενέργειες. Και θα σας δοθεί η ευκαιρία. Βλέπεις, έχουμε 1, 2, 3, 4, κάτσε να το πάρω αλλιώς, 1, 2, 3, 4, 5 κάρτες και τον ερημίτη 6, που μας μιλούν ότι αυτή τη στιγμή είσαι συνδεδεμένοι με το σύμπαν μέσω διαλογισμού, οραματισμού, προσευχής. Εξού και οι 4 ράβδοι, που είναι, είπαμε, αρχαγγελική πύλη. Πύλη, βλέπεις εδώ τη σκηνή, κάνε εικόνα ότι είναι μία πύλη, μια καινούργια πόρτα που θα περάσεις, με φωτιά, ενέργεια φωτιάς, πολύ πάθος, ενέργεια φωτιάς άσος ράβδων. Έχω καταπληκτικές κάρτες, παιδιά, πολύ ωραίες. 6 κύπελα επανασύνδεση. Σου είπα πριν ότι ορίμασε αυτό το άτομο, έτσι, και εδώ το ίδιο δείχνει, αν παρατηρήσεις. Δείχνει ότι σε αυτή την αγάπη έχετε περάσει πάρα πολλά, από ανώριμες ενέργειες, από παιδιά, από κάποιο παιδί που είχατε μεταξύ σας, ένα παιδί έπαιξε ρόλο εδώ, ο ίδιος ή η ίδια μπορεί να είναι, έπρεπε να οριμάσει, μπορεί να γνωρίζεστε από παιδιά, και τα 2 κύπελα μου το λένε αυτό και τα 6. Μπορεί να σας συνδέει να είστε ζωόφιλοι, να αγαπάτε πάρα πολύ τα ζωάκια, να είχατε σύνδεση μέσα από ένα ζωάκι σας επίσης. Με τα 6 κύπελα ξαναλέω ότι αυτό το άτομο έρχεται πολύ όριμο πίσω για μια πολύ συνειδητοποιημένη επανασύνδεση. Κάτω από, ναι, ακριβώς υπό τις πεντάκτηνων, βλέπεις 3 κάρτες με τα πεντάκτηνα, σταθερότητα. Πολύ συνειδητοποίηση όμως, πάρα πολύ. Και αυτό το άτομο έκανε ενδοσκόπηση, όχι μόνο εσύ. Υπό τις πεντάκτηνων, προστασία. Και δεν έρχεται και μόνος του, έρχεται με το φύλακα άγγελό σου, δηλαδή τον στέλνει ο φύλακας άγγελό σου του, λίγο φοβάται, έτσι, τι θα αντιμετωπίσει από σένα. Είναι λογικό, ειδικά με τα πεντάκτηνα, είπαμε ότι μπορεί να λείπει και χρόνια. Οπότε έχει μια ενέργεια αυτό ότι έρχεται κάπως φοβισμένος, αλλά προσγειωμένος ή προσγειωμένη. Αυτό είναι το σημαντικό. Σου είπα, προστασία στην επανασύνδεση. Έλα, εντάξει, υπότις νερού, τι ωραία. Έρχεται λοιπόν να σε φλερτάρει από την αρχή και να σε διεκδικήσει ακόμη κι αν είσαι και με άλλον κύριο
η κυρία. Έρχεται λοιπόν η διεκδίκηση με φλερτ, πολύ δυνατή ενέργεια. Έχουμε και ένα μήνυμα εδώ, δεν το βλέπεις, κάτσε να στο δείξω. Θα σου στείλει ένα μήνυμα λοιπόν για να σε καλέσει για φαγητό, αλλά ο τρόπος που θα το κάνει θα είναι έκπληξη. Δεν θα πάτε στο πιο ακριβό εστιατόριο, θα το κάνει με πολύ ρομαντικό τρόπο, σε βραδινή ώρα, σε κάτι σαν σκηνή, σε θάλασσα. Έχουμε θάλασσα εδώ δίπλα, είναι και το νερό εδώ. Τώρα τελευταία βλέπω, ξέρεις, διάφορες πλατφόρμες ότι αρχίζουν αυτές τις προτάσεις γάμου σε διάφορα καλοκαιρινά event που κάνουν. Κάπως έτσι λοιπόν διοργανώνει στο μυαλό του κάτι πολύ ρομαντικό αυτό το άτομο, μια πρόταση για φαγητό, ξαναλέω, μέσα από αυτό θα αρχίσει το φλερτ, θα ξεπηδήσει πάλι η αγάπη σας, οι αλήθειες όμως, πολύ ωραία. Αυτό είναι και η μεγαλύτερη σας νίκη, θα το πείτε στον κόσμο με κάποιον τρόπο. Εδώ θέλω λίγο να μου προσέξετε. Εδώ θέλω να μου προσέξετε. Σταματήστε να ασχολείστε με τον κόσμο και τι θα δείξετε εκεί. Όπως είδες, οι άνθρωποι και οι δικοί σου και οι δικοί του εδώ δεν είναι και ότι χαίρονται πάρα πολύ με εσάς, με την ευτυχία σας. Το έχω πει πολλές φορές αυτό. Εσείς τώρα από τη λαχτάρα σας, γιατί περιμένετε καιρό, βλέπω την επικοινωνία μέσω ίντερνετ και μην το κάνετε, γιατί πάλι θα πέσετε σε μια διαδικασία να ασχολούνται μαζί σας. Ναι, μεν προστασία, αλλά γιατί να παίρνετε τέτοια ενέργεια, γιατί πρέπει να ταλαιπωρείτε αυτή η σχέση. Μια τεράστια νίκη λοιπόν και μια γιορτή. Ναι, εδώ λέει να το χαρείτε με κάποιους φίλους, αλλά πραγματικούς. Έχουν φανερωθεί οι φίλοι εδώ. Στη ζωή σας δείχνει ότι έχουν φανερωθεί οι άνθρωποι τι ρόλο έχουν παίξει. Μπορεί να μαζεύτηκαν από 100 να γίναν 2. Δεν έχει καμία σημασία. Καλύτερα να έχεις έναν και να πιάνει για 100 παρά 100 και να μην είναι για κανέναν. Αυτό ακριβώς πάθατε τώρα εσείς και το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει. Έγινε ένα ξεκαθάρισμα στη ζωή σας. Ακόμα δεν έχει τελειώσει αυτό το ξεκαθάρισμα βέβαια, αλλά το θέμα είναι ότι έχοντας την αναζωπήρωση αυτής της σχέσης, μέσα από μηνύματα, μέσα από συγχώρεση, τα δύο τα κύπελα είναι και η κάρτα που λέει μην παρατήσεις την αγάπη, μην παρατήσεις τη σκέψη. Είναι μια ιδιαίτερη αγάπη αυτή, δώσε ακόμη μια ευκαιρία. Αυτές οι δύο κάρτες αυτό λένε. Λοιπόν, τι έλεγα, μέσα από αυτήν λοιπόν την ενδοσκόπηση που κάνατε, έπρεπε να γίνει, γιατί είπαμε ότι πηγαίνατε όλοι στα χαμένα εδώ πέρα. Δηλαδή, κανείς ευτυχισμένος. Κανείς. Ήρθε η ώρα να ευτυχίσετε. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Με προστασία, ακόμα, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Και έχει ξεκινήσει αυτή η προστασία από τις 22 Αυγούστου. Θα μου πεις, πιο πριν δεν είχα. Όχι, τα βήματα αυτού του ανθρώπου έχουν ξεκινήσει να έρθουν σε εσάς με προστασία από το φύλακα άγγελό σας. Τον προστατεύει στο δρόμο που έρχεται. Δύο υπότες δηλαδή. Επανασύνδεση, διανύει μία απόσταση και ο ένας υπότης και ο άλλος. Η απόσταση μπορεί να είναι και μεταφορική, να είναι η απόσταση της ψυχής, να είναι η απόσταση η χιλιομετρική. Αυτό το άτομο όμως, ενώ στο παρελθόν ήταν ψυχρός και μπορεί να χωρίσατε με πολύ ψυχρό τρόπο, κάνοντας την ενδοσκόπηση, αυτό που ανακαλύπτει είναι ότι σε αγαπάει πραγματικά. Υπότης νερού. Εσείς στο παρελθόν, γιατί αν βάλουμε λίγο το παρελθόν εδώ μέσα στο άνοιγμα, ζήσατε, είπαμε, στιγμές άπειρης αγάπης, στην οποία καταλαβαίνεις ότι κάτι σου λέει ότι δεν τέλειωσε, δεν είναι λογικό αυτό. Έχω τώρα τους εχθρούς γύρω-γύρω που μας ζορίζουν, αλλά έπρεπε να γίνει αυτή, είπαμε, η εκαθάριση της ρίζας σας. Άμα θα δεις οι ρίζες εδώ, σε αυτό το δέντρο, σε αυτή τη ρίζα, συμβολίζουν το άπειρο. Και αυτό το κάνατε εσείς με διαλογισμό, προσευχή ή τέλος πάντων με επικοινωνία με κάποιον ψυχολόγο. Ταξίφι είναι εκεί ο ψυχολόγος επίσης. Μπορεί και αυτός ο άνθρωπος να πήγε σε ψυχολόγο, το άλλο το άτομο. Στην ουσία όμως εδώ τι έχουμε, το μέλλον μέσα από γνώση, μεγάλη επιτυχία και χαρά,
αλήθειες, ευκαιρίες. Επανασύνδεση με σταθερότητα, με αγάπη, μία μεγάλη νίκη στη χαρά. Κάτι που είπαμε ότι δεν είχατε στο παρελθόν, σε αυτά που περάσατε. Περίμενε με λίγο να δω εδώ πέρα τι γίνεται, να κάνω κανένα 2 ερωτήσεις. Πάνω στους 4 ράβους να δω, στην επιτυχία και στη χαρά, να δω τι βγαίνει. Βγαίνει ότι κάνατε πάρα πολλή δουλειά εσείς για όλο αυτό. Τώρα ότι μπορεί να δουλεύετε μαζί, είναι και αυτό ένα στοιχείο, αλλά εγώ πιάνω την ενέργεια ότι κάνατε δουλειά πάνω σε αυτή την υπόθεση. Η μεγάλη αίρια λέει ότι διαισθάνεστε, ότι σας σκέφτεται αυτός ο άνθρωπος. Η μεγάλη αίρια λέει τη σύνδεση που έχετε την ώρα που τον σκέφτεστε εσείς, σας σκέφτεται και αυτό το άτομο, αυτό λέει. Και ότι είστε ερωτευμένοι ο ένας με τον άλλον. Πάνω στον υπότι νερού βγαίνει ότι είστε, έλα εντάξει, τι να σου πω τώρα, η απόλυτη αγάπη εδώ πέρα. Το άλλο σας μισό είναι αυτός ο άνθρωπος. Γι' αυτό και δέχεται και την προστασία του σύμπαντος. Και γι' αυτό και μπορείτε να οδηγηθείτε σε επιτυχία. Και το λέω πολλές φορές ότι δεν θα ασχολιόσασταν αλλιώς. Δεν θα υπήρχε λόγος να ασχοληθείτε. Ο Ερεμίτης λοιπόν είναι η κάρτα που λέει ότι έπρεπε να φανερωθούν σε εσάς ποιοι είναι οι κλέφτες της ζωής σας. Το κάρμα που πληρώσατε, γιατί βλέπεις ότι εδώ μια πύλη που είχατε που πάει και κλείνει τώρα αυτή η πύλη, ήταν όλη τσίρκος στη ζωή σας, ψεύτικοι άνθρωποι. Κλέβανε κάτι από εσάς, δεν σας αφήνανε να προχωρήσετε, να ολοκληρώσετε τη σχέση σας. Φανερώνονται αυτοί. Επίσης, έχουμε τον υπότι που είπαμε ότι είναι φοβισμένος, αλλά έχουμε και τον κλέφτη που ντρέπεται για αυτά που έχει κάνει. Επικοινωνίες, για να δούμε τι βγαίνει σε αυτές τις επικοινωνίες. Επικοινωνίες, ακριβώς αυτό βγαίνει, μηνύματα. Επικοινωνίες άσους ξυφών, μηνύματα εδώ, θα τα συζητήσετε με τη φίλη σας, την αδερφή σας, χαρές πασχαλιές εδώ, πολύ ωραία, μπράβο. Στους 3 ράβους μας είπε ότι θέλει να δει αν θα τον ακολουθήσετε εσείς. Και εδώ αυτό λέει για σας θα είναι μεγάλη τύχη, γιατί αν τον ακολουθήσετε θα πάρετε πολύ περισσότερα πράγματα από όσα φαντάζεστε. Πάνω στον άσο των ράβων στην ευκαιρία βγαίνει ο πλούτος, η πλούσια γυναίκα. Η δεύτερη ευκαιρία έχει να κάνει και στην τύχη. Επίσης, αν υπάρχει άλλο πρόσωπο στη ζωή του, αυτό το άτομο φεύγει γιατί η ευκαιρία δίνεται σε εσάς, όχι σε αυτήν. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα 7 πεντάκτηνο, ότι κάνατε ό,τι ήταν να κάνετε και σε αυτό έρχεται μία νίκη. Ό,τι ήταν να δώσετε, το δώσατε. Βλέπεις τις ίδιες κάρτες. Σου έχω πει ότι τις κάρτες διαβάζονται και κατά αυτόν τον τρόπο διαγώνια. Ό,τι δουλειά κάνατε λέει νίκη, νίκη, το βλέπεις τι ωραία που στρώνει. Πάνω στα 2 ψήφοι βγαίνει ότι θα πρέπει να κλείσετε από τη ζωή σας έξω. Αυτά είπαμε τα λάθος άτομα. Σας έχει δείξει το σύμπαν ποιοι είναι. Στον υπότι των πεντάκτηνων βγαίνει ότι πραγματικά έρχεται αυτός ο άνθρωπος πίσω για να ολοκληρώσετε. Και είπαμε ότι αυτή η κάρτα έχει να κάνει με το ότι μείναν όλα μισά. Πάνω στη νίκη τι νικάτε. Ότι αυτό που πιστεύατε ότι είναι ένας καλός άνθρωπος για εσάς, αυτός ο τύπος ή η τύπισσα, αυτό νικάτε, δηλαδή το δείχνετε στον κόσμο ότι δεν κάνετε λάθος τόσο καιρό που περιμένατε και παλεύατε. Βασιλιάς Ξυφών έρχεται πολύ συγκεντρωμένος και θέλει να παντρευτείτε ή αν ήσασταν σε γάμο να συνεχίσετε από την αρχή. Μία εγκυμοσύνη, πολύ συνειδητοποιημένο αυτό το άτομο, ξαναλέω τώρα πια, θέλει οικογένεια. Βασιλιάς Ξυφών δεν παντρεύεται εύκολα. Ή παντρεύεται πολύ μικρός, γι' αυτό και οι περισσότεροι έχουν διαζύγιο πάνω τους, πολύ μικρός όμως. Ή παντρεύεται όταν γίνεται κάτω από όριμη σκέψη αυτό το πράγμα. Δεν το κάνει εύκολα στη ζωή του. Άρα τώρα που βλέπουμε το γάμο πάνω σε αυτό το βασιλιά είναι πολύ συνειδητοποιημένος. Στα 2 κύπελα βγαίνει ότι αυτή η αγάπη στο παρελθόν σε είχε απογοητεύσει, γιατί έζησες ό,τι χειρότερο μπορούσες να ζήσεις. Όμως γιατί το έγινε αυτό, γιατί έπρεπε είπαμε να κλείσει ο κύκλος εδώ, έτσι.
Πάμε να δούμε στην επανασύνδεση τι βγαίνει. Κάποιος λοιπόν ελευθερώνεται από την φυλακή του, άρα είχε προβλήματα και με το μυαλό αυτό το άτομο, φοβίες, ανασφάλειες. Μια χαρά έρχεται στη ζωή σου και εσύ ελευθερώνεσαι, άρα και οι δυο σας είχατε προβλήματα που έπρεπε να λύσετε με το μυαλό και την επικοινωνία σας. Το χάσατε και στην επικοινωνία λοιπόν, λέει εδώ, στο παρελθόν. Πάνω στη δουλειά που κάνετε, το σύμπαν, τύχη, απίστευτη τύχη, σας ραίνει και τους δυο, η τύχη. Στον κλέφτη επάνω τι βγαίνει, είναι, περιμένετε, έχετε προσδοκίες και περιμένετε από αυτόν τον άνθρωπο να κάνει κάποια κίνηση που είναι το μήνυμα, και το μήνυμα λέει για αυτές τις ριζικές αλλαγές που θέλει να κάνετε στη ζωή σας. Οι ριζικές αλλαγές έχουν να κάνουν και με μετακόμιση. Και με μετακόμιση που μπορεί να γίνει και για οικονομικούς λόγους, επαγγελματικούς. Μπορεί να σου πει ότι ρε παιδί μου, αυτό το άτομο να έχει αλλάξει τελείως η ζωή του ή η ζωή της τόσο καιρό που έχετε να βρεθείτε, γιατί είπαμε κάποιοι έχετε να βρεθείτε και πολύ καιρό, και να δείτε τελείως διαφορετική αντιμετώπιση στο κομμάτι, παράδειγμα, ότι μπορεί να λείπει σε μια άλλη πόλη, σε μια άλλη χώρα. Δηλαδή τεράστιες αλλαγές για αυτόν ή για εσάς. Αυτό θα σου πει, αυτό θα λέει το μήνυμα, ότι έχω αλλάξει αυτό και αυτό και αυτό. Επίσης και οι δυο σας σκέφτεστε το χρονικό διάστημα που ήσασταν στο παρελθόν μαζί, στον ίδιο χώρο, ή σχεδιάζατε αυτόν τον χώρο και βλέπεις τι μένει τώρα, ότι αυτή η αγάπη δεν μπορεί να πάει χαμένη. Δεν γίνεται να πάει χαμένη. Σας βγάζει στον ίδιο χώρο ξανά. Πάνω στην αγάπη σας πέφτει ότι και οι δυο πνίγεστε αυτή τη στιγμή που δεν είστε μαζί, σας πνίγουν όλα γύρω σας. Αν θυμάσαι τα δύο ξύφη που το μυαλό είχε πάει να καεί από το να λένε γύρω σας, εσείς όμως δεν τα καταλαβαίνετε όλα αυτά και πνίγεστε γιατί είστε αλλού ενώ θα θέλατε να είστε αλλού. Στις προσδοκίες σας λοιπόν βγαίνει η καινούρια αρχή, πάρα πολύ ωραία. Στο σπίτι σας βγαίνουν τα κορίτσια που θα μπουν σε αυτόν τον χώρο. Εδώ πνίγεστε, σας πνίγει ο κόσμος γύρω σας, η μαμά, η αδερφή, η ξαδέρφη και ούτω καθεξής. Στις αλλαγές βγαίνει επάνω ότι πραγματικά μπορεί να βγείτε αλλού για δουλειά σε άλλη πόλη, έτσι είπαμε, και να δουλέψετε μαζί και να το πιάσετε όλο από την αρχή και η δουλειά να γίνει κάτω από, να δουλέψετε τις σχέσεις σας κάτω από τελείως διαφορετικές συνθήκες. Αν υπάρχουν τρίτα πρόσωπα, οποιαδήποτε πρόσωπα και αν είναι τα τρίτα που επεμβαίνουν εδώ, αρρωσταίνουν γιατί δεν γίνεται, μεταφορικά και κυριολεκτικά αρρωσταίνουν γιατί δεν γίνεται το δικό τους. Έρχεται λοιπόν αυτό το άτομο από ταξίδι, το ότι αυτή η νίκη στην καινούρια αρχή, αυτό είναι το δώρο σας. Πάνω στα τι ωραία στρώνει ρε φίλε. Εσείς, το σύμπαν που σας στέλνει μαζί για αυτή την καινούρια αρχή, το άτομο που μας ενδιαφέρει, που είσαι και είναι το δώρο σου, καταπληκτικά το ξεκαθάρισμα, και οι άνθρωποι που σας χειραγωγούσαν βλέπεις ότι φεύγουν και παίρνουν αυτό που τους αξίζει. Όποιος και να είναι, είναι από τη δική σου πλευρά, είναι από τη δική του πλευρά. Στο μέλλον τι δείχνει στο μέλλον. Στο μέλλον δείχνει λοιπόν ότι θα στεναχωρεθούν από κάποια νέα που θα μάθουν. Πλησιάζεται προς το τέλος τώρα πια να ολοκληρωθούν όλα. Και το σύμπαν θέλει να σας δώσει, ξαναλέω, πολύ περισσότερα πράγματα από όσα φαντάζεστε. Βλέπεις, βγαίνει το ζευγάρι εδώ, συγκλονιστικό. Φτάσατε στο τέλος. Πολύ δύσκολη η διαδρομή, πάρα πολύ δύσκολη. Είπαμε, κάνατε πρωταθλητισμό με τα εμπόδια. Κάποιοι σας περιμένουν εδώ, είναι τα άτομα που σας ενδιαφέρουν. Είναι, είπαμε, η ουρά, πολύ σκληρή, αλλά η ανταμοιβή πολύ μεγάλη, σύμφωνα με τις μάχες που έχετε δώσει εδώ. Άρα, κρατάμε την κεντρική κάρτα που είπαμε ότι αυτό που παλεύετε θα σας δώσει πολύ μεγαλύτερη ευτυχία από αυτό που περιμένατε, και εγώ θα σας ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδατε ένα δικό μου βίντεο. Συγγνώμη.
Ευχαριστώ για τις εγγραφές σας. Όποιος κάνει εγγραφή ας πατήσει και το σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, να ειδοποιήσει όταν ανεβαίνει ένα βίντεο που ανεβαίνει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ. Και αν κάνεις και εγγραφή και στο άλλο κανάλι που είναι το Taromania Destiny, εκεί κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10, κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους, έτσι. Ακολούθησέ με στο Instagram αν θέλεις, τα Romania κάτω παύλα Destiny, για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα, εκεί κάνουμε και κάποια άλλα βιντεάκια, μικρά, αλλά υπάρχουν και κάποια έξτρα βιντεάκια. Τέλος πάντων, ακολούθησέ με, χαίρομαι πάρα πολύ για τη στήριξή σου. Περάσαμε τις 10.000 και στο μικρό κανάλι, δεν είναι καθόλου μικρό, ενώ το παιδί του τα Ρωμάνια. Το έχετε ανεβάσει και αυτό πάρα πολύ και σας ευχαριστώ θερμά. Βέβαια, εσείς το είχατε ζητήσει γιατί στο Taromania είναι live, οπότε καταλαβαίνεις εκεί έχουμε μια κουβεντούλα, ενώ σε αυτό γίνεται καθαρά μόνο ανάγνωση των καρτών. Οπότε σας ευχαριστώ για την αγάπη και στα δύο κανάλια. Δεν ξέρω τι να πρωτοπώ. Αυτό, απλά ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Σας εύχομαι τα καλύτερα και εύχομαι να αγαπάτε και να προσέχετε τον εαυτό σας. Εύχομαι έναν υπέροχο μήνα, θα είναι λίγο δύσκολος ο Σεπτέμβρης, αλλά θα κάνουμε πάλι λίγο υπομονή ακόμα. Εκεί θα προσέξουμε στις 18, 15, 22 του μηνός, προσέχουμε πάλι. Αυτές τις μέρες θα έχουμε λίγο υποτονικότητα. Δεν ξέρω αν χρειάζεται να πάρετε καμιά βιταμίνη, θα μιλήσετε με τον γιατρό σας γι' αυτό. Ξεκουράστε το μυαλό σας περισσότερο, ηρεμήστε. Ξαναλέω, ό,τι ήταν να κάνετε το κάνατε, άρα περιμένετε τα αποτελέσματα. Όσο πιέζεται μια κατάσταση δεν λειτουργεί έτσι, όσο χαλαρώνεις και ζεις την καθημερινότητά σου, τότε λειτουργεί και το άτομο που ενδιαφέρεται για σένα πραγματικά, τότε θα κάνει την επανεμφάνισή του. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά.